Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα κάνω αυτό εδώ πέρα το βίντεο για να σας δείξω δύο ωραία πραγματάκια που θα βάλουμε στο Nintendo Switch για να μπορούμε να βγάζουμε βιντεάκια για αυτό εδώ πέρα το κανάλι. Και ας ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα που έχουμε είναι αυτό εδώ πέρα, ένα λεπτάκι. Αυτό εδώ είναι λίγο μεγαλύτερη συσκευασία, αλλά από μέσα το πράγμα που έχει μέσα είναι λίγο μικρό. Λοιπόν, για να το δούμε λίγο καλύτερα, αυτό εδώ πέρα είναι το κουτί και ας πάμε να το ανοίξουμε. Ανοίξουμε από εδώ πέρα. Βάζουμε μέσα και ανοίγουμε. Λοιπόν, να κλείσουμε λίγο και αυτό εδώ πέρα, να κλείσουμε πίσω για να δούμε λίγο καλύτερα. Μόλις το βγάλουμε έξω έχει αυτά εδώ πέρα τα πραγματάκια. Το αφήνουμε λίγο πιο πέρα. Η αποδειξούλα εδώ πέρα. Την αφήνουμε και αυτή στην άκρη. Και για να δούμε από εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα είναι όλο το πράγμα που κάνει τη δουλειά. Θα σας πω στο τέλος τι είναι. Το ανοίξω από εδώ πέρα. Αφήνουμε λεπίδα από εκεί. Αυτό παιδιά τώρα θα μου πείτε τι είναι. Θα σας εξηγήσω τι είναι τώρα. Αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι είναι ένα SDMI splitter, το οποίο κάνει θαύματα, και όταν εννοώ κάνει θαύματα πραγματικά θα το λατρέψετε αν το αγοράσετε. Και τι κάνει αυτό εδώ πέρα? Αυτό εδώ πέρα το συνδέουμε στο Nintendo. Βάλουμε και αυτό εδώ πέρα το προστατευτικό. Και μετά δίνει σε δύο SDMI. Το ένα πάει στην τηλεόραση και το άλλο πάει στον υπολογιστή. Αφού πρώτα βάλουμε αυτό εδώ πέρα που το είχαμε κάνει σε προηγούμενο βίντεο. Όποιος δεν το έχει δει να πάει να το δει τώρα. Αυτό εδώ πέρα το συνδέουμε. Όποιος θέλει να πάει να το δει σε προηγούμενο βίντεο θα πατήσει το link στην περιγραφή. Και αυτό συνδέεται στον υπολογιστή και κάνουμε βίντεο. Τώρα δεν μένουμε εδώ, το αφήνουμε αυτό στην άκρη και θα κάνουμε και ένα ακόμη unboxing, το οποίο είναι σε αυτό εδώ πέρα το κουτί. Να δείτε, σε αυτό εδώ πέρα το κουτάκι. Και θα πάμε τώρα να το ανοίξουμε. Αυτό εδώ πέρα είναι ένα SDMI, το οποίο θα το συνδέσουμε στο HDMI splitter για να το συνδέσουμε στη τηλεόραση. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε και αυτό. Θα το ανοίξουμε από εδώ πέρα, εδώ, από την κάτω πλευρά. Το ανοίγουμε από εδώ κάτω και έχει αυτό εδώ μέσα. Αυτό όπως είπαμε είναι ένα HDMI, απλό HDMI, το οποίο φαίνεται πάρα πολύ όμορφο. Θα μου στείλω απλό HDMI είναι, αλλά είναι δύο κομμένα. Όποιος ξέρει, όποιος κατάλαβε. Αυτό εδώ πέρα είναι. Κάτσε να το ανοίξουμε κιόλας. Έχει από εδώ πέρα αυτά τα επίμονα γατζάκια που ανοίγουν δύσκολα. Να το ανοίξουμε λίγο. Να βάλουμε και το άλλο. Αυτό είναι στα 2 μέτρα, το πήραμε μεγάλο για να
έχει και μια απόσταση από το monitor. Πώς ανοίγει, αυτό είναι δύσκολο. Το έχουν σφίξει πολύ αυτό εδώ πέρα. Κάτσε ρε να το κόψω. Μα πια το κόψαμε τώρα και άνοιξε. Αυτό τώρα λέει ότι είναι 2 μέτρα. Ρε, αυτό δεν είναι καν 2 μέτρα. 1,5 είναι αυτό. Κάτσε να δω. Λοιπόν, τώρα ας το δοκιμάσουμε λίγο. Αυτό είπαμε έτσι πως είναι. Θα αλλάξει λίγο κάμερα, έτσι πως είναι. Θα βάλουμε το HDMI. Κάτσε το κάνουμε. Μπαίνει εδώ πέρα HDMI. Να δω και όλος πως μπαίνει. Εδώ πέρα μπαίνει HDMI. Τώρα μετά λένε μπαίνει ένα ακόμη HDMI εδώ. Εδώ πέρα. Πες τώρα είναι το άλλο το HDMI. Και αυτό που βγάζει το HDMI συνδέεται στο Nintendo. Και μετά αυτό εδώ πέρα θα έχουν μια πορεία. Το ένα θα πάει στη τηλεόραση που θα καταλήγει, αυτό θα πάει στη τηλεόραση. Και το άλλο θα πάει πρώτα από εδώ πέρα που θα συνδεθεί μέσα. Έτσι. Και αυτό θα μπει στον υπολογιστή. Και έτσι θα βγάζουμε και βίντεο και μπορούμε να βλέπουμε και σε κανονική τηλεόραση μεγάλη. Λοιπόν παιδιά, αυτό εδώ πέρα ήταν το unboxing. Τώρα πάμε να δούμε και στην πραγματικότητα άμα δουλεύει. Το κλείνουμε τώρα αυτό μέσα εδώ. Και θα πάμε να δούμε τώρα στην τηλεόραση και στην υπολογιστή άμα δουλεύει. Λοιπόν παιδιά, έχουμε συνδέσει τα πάντα εδώ πέρα. Έχουμε βάλει το HDMI μέσα στο Nintendo. Έχουμε συνδέσει το splitter. Έχει βγάλει ένα καλώδιο για την τηλεόραση όπως βλέπετε. Και το άλλο το καλώδιο πάει από εδώ, πάει από εδώ, πάει από εδώ. Και μπαίνει εδώ πέρα. Έχουμε βάλει το video capture device. Και από εδώ έχουμε βάλει και το Nintendo. Και έχει και κάμερα από εδώ πέρα για να βγάζουμε βιντεάκια. Έχει κανονικά ήχο, έχει και ήχο του παιχνιδιού. Και παιδιά, αυτό εδώ πέρα είναι το βίντεο. Τώρα θα μπορούμε να βγάζουμε πολλά και καινούργια βιντεάκια από τη τηλεόραση που θα μεταφέρετε στον υπολογιστή. Και άμα θέλετε μπορείτε να το δοκιμάσετε και εσείς. Επίσης θα ανεβούν και parts από Luigi Mansion 3, Slime Rancher, Fortnite και άλλα λοιπά. Αυτά παιδιά από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και κλείνω.